Μπράβο Δημητρακόπουλε, μπράβο. Αλλά εγώ δεν είμαι πιανίστας. Εγώ είμαι έτσι της πλάκας. Παίζεις όμως πάρα πολύ ωραία. Ναι, έχω τέμπο. Έχεις. Μπράβο, πολύ ωραία παίζεις. Και εσύ Λιτσάκι μου, και εσύ πολύ ωραία μαγειρεύεις. Ναι, τι να σε πάσω τη μαγειρική μάστα. Εκείνη η μελιτζανοσαλάτα στο φούρνο που έκανες. Πάνε πες λιγάκι που είναι τα μακαρόνια. Ναι. Πού είναι τα μακαρόνια, πες την. Χριστίνα! Για να δούμε. Τα Άρα μακαρόνια που Δημητρακόπουλο είναι. να μας πάρει και μαζί εδώ. Έτσι, θα μας πει. Άστα, για να δω, κάτσε. Έλα, τα βρήκα. Τα βρήκεν. Τι είναι κύριε Γιώργο? Θα ρίξεις το άντρα σου έως